Δεν θα έλεγα. Όταν εσύναναμε να έλμεγαμε. Πίναν κανέναν ευσκήν προς ευσκήν κατέλεγαν τίποτα. Έπλυναν τη φτηνή τη θάκ. Τη φτηνή τη θάκ έπλυναμε, φυλάτναμε ασαφώτα το κερίν, δεύτηναμε τα φώτα. Και ασα Χριστιανά μούζευαμε τα μετεκίνα. Μούζευετε τη φτηνή Ναι, τη θάκη. ναι, να φεύγουν τα μαλλία. Να φεύγουν τα μαλλία και πεκέ έπλυνα ματά και πεκέ έλμεγα. Όταν ας πούμε έλμεξαμε. Ναι. Τελείωσαμε. Ναι. Έλεγαμε κανέναν ευξή να πει ο Ματάς και τίποτα. Όχι, ξέρω, όχι. Καλά, και ο Ματέος ένα τα. Ο Ματέος ήταν ήτευαματα. Ήτευαματα. Στα κέρατα τον έβαλαμε ζήνησα. Βάλανε ζήνησα, πίναν κάτι μουσχάδα σχέδια στα κέρατα πατούνι. Να μην ματέοντα. Να μην ματέοντα. Σαν ουράδια του κόκκινα ράματα και βάλαμε. Το όνομα τα έβαλανε τα χτίνια. Για βαΐτα, για μαρτούλα, για κουντούρα, για καλαντάρα, για άραϊκα, Απρίλα, Μαϊούλα, το Μάιο, Κερασούλα, τον Κερασινό. Το Αιγενείου των Κερασινών λέγανε το Κερασούλα. Το Αιγενείου των Απρίλ λέγανε είναι το δύο μήνα Αιγενείου. Τα μουσκάρα. Τα μουσκάρα κάτι βάλανε. Γιατί εκείνα θα βάλετε τα ονόματα, ας σου έσανε μουσκάρα, ασυνάρχη. Τα μουσκάρα έσπαζαν τα ή επούλανε. Επούλανε και όλα και έσπαζαν. Τα θελγά ή μόνο τα αρνικά. Τα αρνικά έσπαζαν και τα θελγά φυλάτναν. Απλώς και μόνον θα μαγνητοφωνήσουμε από τον κύριο Αδαμίδη, το όνομά πώς είπαμε, Χρήστος, ο οποίος είναι παλιός οργανοπαίκτης από την πατρίδα. Πόσα χρονών είσαι? 65. Έχει αρχίσει να παίζει αγγείων από την πατρίδα. Όπου χαράν και αυτός παρόν. Χωρίς να το χαράν γίνεται. Λοιπόν, θα μας παίξει μερικούς οφλίδικους σκοπούς. Και κύριε Αδαμίδη, εσείς που είστε οργανοπαίκτης, θα μας πείτε ποιους ποντιακούς χορούς εχόρευανε συνόφ. Εχόρευανε το λαγκευτό, το λεγόμενο λαγκευτό, Σαμσόν και διπλό. Ναι. Αυτά είχαμε. Και την τιονμέ το λεγόμενο, το οποίο δεν ξέρουμε να το παίξουμε. Δεν ξέρουμε να το παίξουμε. Ναι. 4 μόνο χορούς εχόρευαν. Χωρίς πολλά την χόρευαν. Τριγώνα και χόρευαν. Και την τριγώνα μάλιστα. Εχόρευαν την τριγώνα. Μήπως εχόρευαν τη μητερίτσα? Και τη μητερίτσα. Τη μητερίτσα χόρευαν. Δεν μου λες σέραν εχόρευαν? Σάρα όχι. Όχι. Εχόρευαν και ένα το τεμιραγά. Τουρκικό. Για σκύψου και πες μας καθαρά πώς είπα εγώ τη Σέραν και πώς είπες. Εγώ είπα το Σέραν, εσύ πώς είπες αυτό? Σάρα. Ώστε αυτά παίζατε και χορεύατε. Τώρα τι θα μας παίξεις πρώτα? Πρώτα να παίξω αυτό το λαγκευτό που λέμε. Το λαγκευτό, δηλαδή που ως άλλα μέρη του πόντου λένε το τικ. Το τικ, ναι. Ωραία. Ένα συστόν. Όχι, είσαι ο χορός αυτό, είσαι ο χορός.
Τώρα θα μας παίξει, όπως το λένε στον Όφη, διπλών. Ενώ εμείς συνήθως το λέμε κερασουντέτκον ή γαρασαρέτκον ομάλ. Manam edama chimundane uchirim chei mana edama chimundane kakani zopetino lanjevne cheskundane kakani zopetino lanjevne cheskundane Endoche bana me şence me sodruvan Endoche bana me şence me sodruvan Che na felo drogovutor na felo pinuta Che na felo drogovutor na felo pinuta Εγώ είμαι ο Βλυσπεδάς, αγαπώ ένα μπατσί. Εγώ είμαι ο Βλυσπεδάς, αγαπώ ένα μπατσί. Αγαπώ ένα μπατσί, ο μου καρύδι καντζί. Αγαπώ ένα μπατσί, ο μου καρύδι καντζί. Ο μου καρύδι καντζί, έβγαινα πασορδανή, έβγαινα πασορδανή. Και τέριμνα από καρσί. Και πάω σωρίζω, τραγωδώ και λουρίζω. Και πάω σωρίζω, τραγωδώ και λουρίζω. Για να δεις με την πάτσις, για το σπίτι σχολίζω. Για να δεις με την πάτσις, για το σπίτι σχολίζω.